Γκολ 2-0! Ο Κωστίνι ανοίγει το σκορ! Γκολ στο 10 ακριβώς! 1-0! 1-0 Ολυμπιακού! 2-0! Το 2-0 του Ολυμπιακού! Το 2-0! Τρομερό 1-6! Γκολ! 3-0! Γκολ στο 78! Το 2-1 Ολυμπιακός! Στο 50 κινήθηκε! 1-0 Ολυμπιακός! Με ποιον γκολ! Γκολ! Η μπάλα στα δίχτυα! Το πρώτο γκολ στο τελικό! Το πρώτο γκολ στο τελικό! Είναι του Ολυμπιακού!